Ρίκη! Ρίκη μου! Ρίκη! Ρίκη μου! Θα σας το αποκαλύψω. Έχω έρθει εδώ να συναντήσω τον Ρίκη, τον Τζερβές. Δεν το είχαμε καταλάβει, αλλά τόση ώρα είναι πολύ διακριτική. Ρίκη μου! Μου έχει κάνει μια πρόταση που δεν μπορούσα να αρνηθώ. Εντάξει, δεν θέλω να περιαυτολογώ, αλλά ταιριάζει η αισθητική μας με τον Ρίκη. Αυτό ο συνδυασμός κωμωδίας και δράματος, αυτή η εναλλαγή που είναι η ζωή, αυτό μας έχει ενώσει. Δεν μπορώ να αποκαλύψω περισσότερα. Με πιέζετε! Ρίκη μου! Ρίκη μου! Σε παρακαλώ! Καλώς ήρθατε στο επεισόδιο για το Hampstead. Σήμερα θα σας δείξουμε για το Hampstead Heath, τον υπέροχο λόφο πάνω από το Λονδίνο με θέα πιάτο όλη την πόλη. Θα σας πάμε στο σπίτι του αγαπημένου μου φίλου, του φίλου μου του Kenwood, πάρα πολύ ωραίο σπίτι. Μετά θα σας πάμε πάνω από το Hampstead Heath σε μια πάρα πολύ ωραία παραδοσιακή pub, το Spaniards Inn. Θα σας γυρίσουμε σε όλο το Hampstead που έχει φανταστικά σπίτια, πανάκριβα σπίτια που μένουν πάρα πολύ διάσημοι εδώ. Και τέλος θα σας κάνουμε ξαναείσει στο μαγικό και τρομακτικό Highgate Cemetery. Και όλα αυτά στο καινούργιο επεισόδιο του B-Roll για το Hampstead! Time has been so hard on us, my friend. Sun goes down, but we get back again. Trouble is a silly Νομίζω πάμε και ευθεία πάνω στον δρόμο μπροστά σου. but everything still works. Εμείς θέλουμε να πάμε εδώ έτσι και να βγούμε εδώ. Όχι. Τι λες βρε? Αχ, με μπέρδευσε. Πάντα με μπερδεύουν αυτοί οι χάρτες όμως που δεν είναι βορράς, νότος, δύση, ανατολή. You are here. Και πού πάμε, Λίλα? Ουί! Πήγαμε? Ναι. Όταν γίνουμε πλούσιες, εκατομμυριούχες, εδώ θα έρθουμε να μείνουμε. Εμείς και ο Ρίκη, Λίλα. Δεν θα συνεχίσει και το Ρίκη. Ναι. Τα φορσέ, Λίλα, το σπίτι εδώ. Εσένα περιμένουν. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι αν όντως βγείτε Highgate μετρό, έχει λίγη απόσταση περπάτημα. Το Google Maps μας λέει 25 λεπτά και επειδή είναι και λόφι με ωραία θέα εν τέλει που αξίζει, προετοιμαστείτε ότι έχει περπάτημα. Λίλα, το έχουμε? Αμέ, Ωραία, αυτό. Συνεχίζουμε. τούμπανα είμαστε. Τούμπανα, το έχουμε. Πάμε. Λίλα, φτάσαμε σπίτι σου. Είναι μήπως είναι του Ρίκη. Ρίκη μου, Ρίκη μου, τι κάνεις Ρίκη μου? Ρίκη μου, θέλω να σε κάνω γείτονά μου, Ρίκη μου. Φτάσαμε! No matter what they call it, no matter what they want it, they don't know there's no way they'll ever get it. Wind just blows, but we keep on standing. We'll call it whatever that we want it. Αχ, το ευχαριστήθηκε. Και εμείς σαν το πνευμόνιο. Οξυγόνο! Έλα, πάμε. Never get it. Wind just blows, but we keep on standing, standing. Fun fact. Στο Kenwood House γυρίστηκαν σκηνές από το Μια βραδιά στο Notting Hill και από το Περηφάνεια και Προκατάληψη. Χαλαρό το βρίσκω εδώ. Τον Kenwood. Πού πας? Έλα, φύγαμε εδώ πέρα. Ψάχνουμε να βρούμε την είσοδο στο Kenwood House. Είναι μέρος του National Trust. Άμα σας αρέσουν τα ιστορικά κτίρια, μπορείς με ετήσια συνδρομή να μπείτε σε όλα αυτά δωρεάν. Το συγκεκριμένο βέβαια είναι δωρεάν, οπότε δεν χρειάζεστε το subscription στο National Trust. Αλλά αν σας αρέσουν αντίστοιχα τέτοια, καλό είναι να το τσεκάρετε.
Στο Kenwood House μπορούμε να ανακαλύψουμε πίνακες αριστουργήματα των Turner, Gainsborough, Van Dyck, Vermeer και φυσικά την αυτοπροσωπογραφία του Rembrandt, έναν από τους πολυτιμότερους πίνακες του Ηνωμένου Βασιλείου. Με τα ξένια και πάρα πολύ ωραία εφάσματα και είναι πολύ μοντέρνα και φοράει και μαύρα ρούχα. Μαύρα παπούτσια που πάντα φορούσαν λευκά ή ροζ. Μαύρα παπούτσια φοράνε εδώ οι άντρες. Και εκεί πίσω φαίνεται ένα ελάφι. Και μόνο οι ευγενείς μπορούσαν να κυνηγάνε ελάφια. Οπότε αυτό δείχνει το πόσο πλούσια είναι. Έτσι. Ωραία. Ήρθαμε στο σπίτι του φίλου μας του Kenwood. Ένα καταπληκτικό σπίτι έχει εδώ πέρα στο Hampstead το Heath. Το πιο σημαντικό είναι ότι αν έρθετε εδώ πέρα, σε κάθε δωμάτιο που μπαίνετε, να ρωτάτε τους υπαλλήλους, γιατί ξέρουν πάρα πολλά πράγματα για τους πίνακες και για το σπίτι. Μπορείτε να μάθετε πάρα πολύ ωραίες ιστορίες. Εγώ πήγαινα συνέχεια και ρωτούσα. Είναι υπέροχο και έχει μια καταπληκτική βιβλιοθήκη. Οπωσδήποτε να έρθετε. Να πάμε. Κάποιος πίνασε. Στην εκεί με έχεις πάρει. Έχω να πω ότι έκανα λάθος για το σπίτι του φίλου μας του Kenwood. Οι υπάλληλοι δεν είναι υπάλληλοι, είναι volunteers. Είναι εθελοντές που μάλλον είναι συνταξιούχοι, οι οποίοι μπορεί να έχουν ένα background, δηλαδή να έχουν σπουδάσει ιστορία. Είναι συμπαθέστατοι και έχουν και πάρα πολλές γνώσεις, οπότε ναι, να τους μιλήσετε. Time has been so hard on us, my friend. But through every night we keep on dancing. Trouble is a silly thing. It always ends up sneaking. Λοιπόν, είμαι εδώ σε μια πάρα πολύ ωραία pub, στο The Spaniards Inn, που μου είπαν ότι σε μια ώρα θα είναι έτοιμα τα φαγητά, οπότε πήρα πατατούλες. Και η νηστική με έχει αφήσει Αθηνά και δεν κατάφερα να φάω και έχει πάρα πολλές μπύρες, δεν πήραμε μπύρα βέβαια. Ξενέρωτες τελείως, έτσι, πρέπει να ξανάρθουμε εδώ πέρα. Άντε θα ξανάρθουμε και θα κάνουμε τις καρδιές μας πέτρα. Κάνω την καρδιά μου πέτρα τώρα και τρώω την τελευταία πατάτα. Τελευταία. Λίλα. Sorry. What they call it, no matter what they want it, they don't know there's no way they'll ever get it. Wind just blows by and keep on standing. We'll call it whatever that. Τα σκοτεινά σοκάκια του Hampstead. Don't you know there's no way they'll ever get it. Wind just blows. Λοιπόν, μπορεί να μην φάγαμε στο Spaniards Inn. Εγώ γκρίνιαξα πάρα πολύ που δεν φάγαμε εκεί πέρα, αλλά δεν πειράζει. Ήρθαμε εδώ σε μια άλλη παραδοσιακή βρετανική pub που φτιάχτηκε το 18ο αιώνα, το Holy Bush, για να συναντήσουμε το φίλο μας το Ρεν. Δεύτερο take. Λοιπόν, προσπαθήστε να μην μπείτε από τα παράθυρα, να μπείτε από την πόρτα. Παιδιά, θα σε βοηθήσει κάποιος. Εγώ έφυγα στα 23 και πήγα να κάνω τον ναυτιλιακό μου στην Κίνα. Είχα κάποια γνωστία που με είχαν δεχτεί στην Αμερική, είχα κάποια γνωστία στο Λονδίνο εδώ πέρα. Και λέω, αν πάω σε αυτά, η μετάβαση από Αθήνα, Λονδίνο, ναι μεν θα μου δώσει κάτι, αλλά δεν θα μου δημιουργήσει ένα πολιτισμικό σοκ. Και πραγματικά όταν προσγειώθηκα σε Γκάι, νόμιζα ότι προσγειώθηκα σε άλλο πλανήτη. Δεν θυμάσαι ποτέ να φυγάρεις. Συνέχεια. Εβδομάδα παραβδομάδα πήγα. Τι είναι αυτό που σου αρέσει στο Λονδίνο και στους Λονδρέζους? Προσεγγίζεται πράγματα χωρίς παροπίδες όσον αφορά τους ανθρώπους. Αφομοιώνει διαφορετικές εθνικότητες, διαφορετικές μουσικήσεις, διαφορετικές θρησκείες τόσο καλά, είναι αυτό που αγαπάω. Μου αρέσουν οι Βρετανοί, γιατί είναι πάρα πολύ ευθύς στο πώς προσεγγίζουν. Οι Βρετανοί είναι πάρα πολύ σταθεροί. Πες μας τι είναι αυτό που σε τρελαίνει στο Λονδίνο. Το tube είναι και αναγκαίο κακό, εντάξει. Δηλαδή, πόσο 9 εκατομμύρια άνθρωποι μέσα σε μια πόλη. Δεν υπήρχε περίπτωση να συμβεί αυτό χωρίς αυτό το. Διαφορετικά το Λονδίνο είναι φανταστικό. Είναι σκληρή πόλη. Αυτό. Είναι υπερβολικά ακρίβεια. Υπερβολικά ακρίβεια. Εάν δεν γίνεις top σε αυτό που κάνεις, ώστε να μπορέσεις να συντηρηθείς σε ένα μέσο επίπεδο, δεν σου λέω να ζεις με ξακουτάλια,
πρέπει να φύγεις. Βρε Ρένο μου, έφυγες από την Αθήνα. Πήγες στη Σανγκάη. Έφυγες από τη Σανγκάη. Πήγες στη Σιγκαπούρη. Και μετά ήρθες Μεγάλη Βρετανία στο Λονδίνο. Ναι. Πόσα χρόνια είσαι στο Λονδίνο? Είμαι 6 χρόνια. Πώς είσαι 6 χρόνια τώρα στο Λονδίνο? Περνάει πολύ γιατί είναι πάρα πολύ γεμάτες ημέρες. Αυτό που λένε ότι άμα βαρθείς στο Λονδίνο έχεις βαρθεί τη ζωή, νομίζω είναι αλήθεια. Άρα δεν θες να φύγεις από το Λονδίνο σύντομα? Όχι, εγώ δεν θέλω. Μου αρέσει πάρα πολύ. No matter what they call it, no matter what they want it, they don't know there's no way they will ever get it. Πάμε για καφεδάκι στο Hampstead Heath. Έχει λίγο κρύο. Δεν σας θέλω φλόρους. Έχει 2 πολύ ωραία πεζοδρομάκια εδώ το Hampstead. Και θα πάμε να πιούμε το καφεδάκι μας εκεί και μετά... νεκροταφείο! Whatever that we wanted, don't you know that Λοιπόν, εδώ έχω φάει πάρα πολύ ωραίο παγωτό. just blows by we keep us Έχετε δει την διβάνια εδώ που βάζουν σοκολάτα. Πολύ ωραία κρέπα, αλλά βάζει ένα κομμάτι βούτυρο τόσο. 38 χρόνια στο Hampstead τυχαία. Όλοι που βάζουν το βούτυρο λίλα έχουν λάθος. 38 έχουν χρόνια έχουν λάθος. Όλοι έχουν, άμα θέλουν να βουλώσουν τις αρτηρίες τους, ας το βάλουν. How's it going? Yeah, good, thank you. Είμαστε εδώ στο Hampstead, πίνουμε το καφεδάκι μας, θα φάμε και το carrot το cake max, γιατί χωρίς carrot cake δεν μπορούμε. Να σας πούμε 5 πράγματα για το Hampstead. Να σας πούμε, να μην φάμε πρώτα. Καλά μου, ρε. Φάε, παιδί. Φάε, παιδί. Λοιπόν, μένουν διάφοροι διάσημοι εδώ πέρα. Πρώτος ο αγαπημένος μου, ο Ρίκης μου, ο Τζερβές μου. Μένει ο Ρίτλι Σκοτ, το σκηνοθέτης. Μένει η Έλενα Μπόναμ Κάρτερ και την έχω δει. Έχω πιει καφέ στο διπλανό τραπέζι από αυτή. Άλλο το οποίο είναι αρκετά χαρακτηριστικό όλων αυτών των ονομάτων που βλέπουμε ότι έχουν σπίτια εδώ πέρα είναι ότι δεν είναι και τυχαίο που λέτε ένα από τα ακριβότερα σπίτια στο Λονδίνο, στο Hampstead Heath αυτή τη στιγμή, 40 εκατομμύρια λίρες. Είναι μια από τις πιο όμορφες περιοχές του Λονδίνου και ακόμα και αν δεν σας περισσεύουν τα εκατομμύρια να αγοράσετε το σπίτι σας εδώ πέρα, αξίζει και πρέπει να την επισκεφτείτε. Ναι, ρε παιδιά, ένα καφεδάκι δηλαδή. Μπορείτε να το πιείτε. Ένα carrot cake μπορείτε να το πάρετε εδώ πέρα στο Hampstead. Εμείς ψάξαμε και έχουμε μια διαδρομή την οποία θα τη βάλουμε από κάτω στα comments, την οποία πρέπει να την κοιτάξετε. Οπότε ακολουθήστε μας τώρα που θα πάμε βόλτα σε όλα αυτά τα σοκάκια καθοδόν προς το Highgate Cemetery. Φύγαμε, Λίλα, Φύγαμε. Ρίκη. Πού είναι αυτός ο Ρίκη, ρε παιδιά? Ρίκη μου. Προχώρα εσύ. Το Google Maps λέει 20 λεπτά. Το έχουμε, τρέχουμε. Το πάνε. Έλα κατσίκι, πάμε. Πήρες λάθος μονοπάτι. Τι να κάνω? Τι έγινε, Αθηνουλά, σε ενόχλησε που σου είπα ότι φτάνουμε, αλλά δεν φτάνουμε? Μου λες τώρα εδώ στο επόμενο στάδιο. Εδώ είναι, αφού το βλέπω, το νεκροταφείο δίπλα σου. Έχουμε ολόκληρη την αηφόρα στην μπροστά. Να ρεύουμε. Και εδώ και 10 λεπτά με έχεις πει και δεν έχουμε φτάσει. Εδώ το στόμα μου λέει. Είχε πει στις χάλια από το λαχανιτό μου λέει. Εκεί! Προχώρα, δεν έχουμε βουτήσει τούμπανο. Δρόσο, έβαλα τα μάλινα εγώ εδώ. Πού είναι η πεντάλια μου? Πού είναι το λεμιστηράκι μου? Έχει 8 βαθμούς. Προχώρα. Run, Forest, run.
My name's Peter. It's going to be my pleasure to show you around this afternoon. I'm going to start in the year 1839. That's the year this place opened. It's also the year when London's population reached 2 million. Στις αρχές του 1830 το Λονδίνο ήταν από τις μεγαλύτερες, αν όχι η μεγαλύτερη πόλη στον κόσμο. Είχαν φτάσει στα 2 εκατομμύρια κόσμος. Και ως επακόλουθο είχαν πλέον φτάσει σε σημείο που δεν είχαν πού να βάλουν τους νεκρούς τους. Όλα τα νεκροταφεία είχαν την γκάρη, οπότε προς τα μέσα της δεκαετίας του 1830 ήρθανε κάποιοι ωραίοι έξυπνοι πλούσιοι καλοί και είπαν θα σας φτιάξουμε εμείς κάποια καινούργια νεκροταφεία για να βάζετε τους νεκρούς σας. He said this is the passageway from the land of the living to the land of the dead. So, if we're all ready, and hopefully we'll come out the other end, let us enter the land of the dead. What would our Victorians have seen as they stood here? A beautiful garden, 17 acres of grass, flowers, a few trees here and there. Ο αριθμός νούμερο 1, τάφος, ανήκει στην Elizabeth Jackson, η οποία πέθανε από φυματίωση και εκεί έφτιαξε ένα μνημείο ο άντρας της. Όμως εκεί είναι θαμμένος και ο άντρας της και η δεύτερη γυναίκα του, οι οποίοι πεθάναν από χολέρα, όλοι μαζί εκεί πέρα, αγαπημένοι στην αιωνιότητα. Δεν ξέρω βέβαια αν αυτή δεν της αρέσει πάρα πολύ που είναι θαμμένη και με τη δεύτερη γυναίκα του άντρα της. Δεν καταφέραμε. Καλά, άψογο το τουρ. Είπαμε, οι Βικτωριανοί θέλανε να δείχνουν πόσα λεφτά έχουν, να το δείχνουν σε όλο τον κόσμο και όλα αυτά. Πάρα πολύ ενδιαφέρον είναι ότι θέλαν όμως να έχουν και μια σύνδεση με τους νεκρούς τους. Γι' αυτό φτιάχναν τόσο μεγαλοπρεπή ταφικά μνημεία, μαυσολία να το πούμε. Και πήγαιναν εκεί, δηλαδή πήγαιναν σε εκείνο το μέρος, το Highgate, το σεμετέρι, παράδειγμα, που ήταν πάρα πολύ όμορφα, είχε τα δέντρα τους και πήγαιναν για πικνίκ. A famous Russian spy. Ένας από τους τελευταίους που έχουν θαυτεί στο Highgate Cemetery είναι ο Αλεξάνδερ Λιτβινιένκο, που άμα δεν τον έχετε ακούσει είναι αυτός ο Russian spy, ο οποίος δολοφονήθηκε πριν από μερικά χρόνια με πλουτόνιο. Όταν είναι σπασμένο το μνημείο, νομίζω αυτό ήταν των Εβραίων η συνήθεια, ότι όταν κάποιος χανόταν πολύ μικρός, κάπως σπάγανε το μνημείο, ώστε να φαίνεται ότι κόπηκε το νήμα της ζωής του ανθρώπου πολύ νωρίς. I like this family. I don't know a lot about them, except one thing. They really worried about the future generations. What if they want to use this and they've forgotten how you get in? So very sensibly, they had the word entrance carved on this stone. I'm afraid I've yet to discover where the exit might be. Part of the original architecture. Αυτή η περιοχή, η οποία έχει μπροστά έναν οβελίσκο, ο ξεναγός μας είπε ότι αυτό ήταν το Αιγυπτιακό πέρασμα, το οποίο το έχουν στολίσει έτσι με αυτό το ρυθμό, γιατί οι Βικτωριανοί γενικά την αγαπούσαν αυτή την περίοδο πάρα πολύ. So the architects thought they want Egypt, we'll give them some. 4 Egyptian columns. Look at the lotus flower, open at the bottom, closed at the top. That's life and death. Οπότε έχουν γυριστεί πάρα πολλές ταινίες εκεί πέρα και επίσης μία ταινία, δεν θυμάμαι τώρα το όνομά της, λένε ότι είναι το Παρίσι. Δεν είναι το Παρίσι, είναι το Highgate Cemetery. Και σε αυτό το σημείο είναι θαμμένοι αρκετοί πλούσιοι, οι οποίοι όσο πιο πλούσιος ήσουν και γνωστός, έβαζες και περισσότερες πληροφορίες. Αυτοί λοιπόν οι οποίοι έχουν και τη διεύθυνσή τους πάνω και το οικόσιμό τους. Άμπλουτοι αυτοί. Άμπλουτοι. Η αγαπημένη μου ιστορία τώρα είναι, θα μείνει εκεί μια πάρα πολύ διάσημη συγγραφέας, η Radcliffe Hall, η οποία έγραψε ένα βιβλίο που λεγόταν The Well of Loneliness και μιλούσε για τον έρωτα 2 γυναικών, οι οποίες το μόνο που ήθελαν ουσιαστικά ήταν να τις αποδεχτεί η κοινωνία. The first lover was Mabel Veronica Batten. Radcliffe bought this vault for Mabel. Mabel's husband, he's in there as well, a very understanding man. Και το φοβερό είναι ότι μία υπάλληλος του νεκροταφείου, η οποία ήταν λεσβία, πήγαινε κάθε εβδομάδα, κάθε Πέμπτη, της πήγαινε λουλούδια και όταν πέθανε η γραμματέας έχουν συνεχίσει αυτή την παράδοση και κάθε εβδομάδα βάζουν φρέσκα λουλούδια στον τάφο αυτής της γυναίκας. Μ' αρέσουν πολύ κατακόμβες. Psychic magicians. They claimed they'd seen a 7-foot vampire.
In there are the remains of a man called Robert Lister. And in the first half of the 19th century, he was this country's greatest surgeon. Θεωρούνταν το πιο γρήγορο νηστέρι, γιατί μπορούσε να ακροτηριάσει κάποιον μέσα σε 30 δευτερόλεπτα, νομίζω. Because in 1846, he was the very first surgeon in Western Europe to use the gas ether to knock out a patient. Amazing, amazing. Thank you so much. Thank Enjoy you. your time in the country. Thanks, bye. Ήταν καταπληκτικός ο Πίτερ. Μας είπε καταπληκτικά πράγματα. Τρελάθηκα. Τέλειο, καταπληκτικό. Το συστήνω ανεπιφύλακτα. Και να πάρετε τον Πίτερ, που είναι καταπληκτικός, είναι τόσο αστείος. Τι ωραία που είναι εδώ, καλέ. No matter what they call it. Λοιπόν, παιδιά, οπωσδήποτε, τι θέλουμε, να κάνετε subscribe, οπωσδήποτε, παιδιά. Like, για να βγάλουμε και άλλα βιντεάκια. Τι άλλο θέλουμε? Α, και καμπανάκι, πατήστε το καμπανάκι, ώστε όταν βγαίνει καινούργιο επεισόδιο να το ξέρετε. Ειδοποιήσεις. Ναι. Και αν τυχόν ξεχάσαμε και τίποτα από αυτή την όμορφη περιοχή του Λονδίνου, γράψτε μας στα comment ποια άλλα μέρη θα μπορούσε κάποιος να επισκεφτεί στο Hampstead Heath. Και επιπλέον, πού θα θέλετε να σας πάμε την επόμενη φορά στο Λονδίνο? Έχετε καμία αγαπημένη περιοχή εδώ γύρω που θα θέλετε να δείτε στο επόμενο επεισόδιο των B-Roll? Αυτά! Γεια σας! Φιλάκια! Μπιρόλ! Ρίκη! Εκεί μέσα θα είναι. Ρίκη μου. Πάρε με στο office, Ρίκη μου, θα πεθάνω.